προχωρείται η γυναίκα στη θεία και τη χάρη. Και έτυχεν αυτό εν το καιρό αυτό μνημείο ο ελαττόμησεν εν την πέτραν και προσκυνήσας λίτων μέγα τη θύρα του μνημείου απήρθε. Είδε κι η Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία καθήμενε απέναντι του τάφου. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελεός του Θεομετάσου επάκουστον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπερελεύουσα εις ειρήνης, υγείας, σωτηρίας,